Γεια σου όμορφο και μαγικό μου πλάσμα. Είμαι η Ευτυχία και θα σε καθοδηγήσω σε αυτόν τον μαγικό διαλογισμό υλοποίησης. Μπορείς να κάτσεις όπως εσύ επιθυμείς, όπως εσύ αισθάνεσαι. Πάρε 7 βαθιές εισπνοές και εκπνοές. Εισπνοή από τη μύτη, μετρώντας μέχρι το 4 και οραματίζοντας την εισπνοή σου να φτάνει μέχρι και το στομάχι σου. Κράτησε την εκεί, μετρώντας μέχρι το 4 και εξέπνευσε μετρώντας μέχρι το 8, βγάζοντας όλο τον αέρα έξω. Τώρα μπορείς να συνεχίσεις να αναπνέεις με το δικό σου ρυθμό. Και σε κάθε εισπνοή οραματίσου το κάθε τσάκρα σου να γεμίζει με χρυσόσκοπη και σιγά σιγά να παίρνει το χρώμα του κάθε τσάκρα. Πρώτο τσάκρα, κόκκινο χρώμα. Δεύτερο τσάκρα, πορτοκαλί. Τρίτο τσάκρα, κίτρινο. Τέταρτο, σμαραγδί. Πέμπτο, γαλάζιο. Έκτο τσάκρα, ίντιγκο. Έβδομο τσάκρα, ροζ λευκό, πλατινέ. Τώρα οραματίσου τον εαυτό σου να βρίσκεται μερικά εκατοστά πιο πάνω από το 7ο τσάκρα σου. Έτσι ακριβώς όπως είσαι αυτή τη στιγμή, και να βρίσκεται μέσα σε μία φούσκα από ενέργεια, τη δική σου ενεργειακή φούσκα προστασίας. Είσαι πλέον έτοιμη να ξεκινήσεις το ταξίδι σου. Μέσα στη φούσκα σου πάντα φεύγεις από αυτό το δωμάτιο, από αυτό το σπίτι. Βρίσκεσαι πλέον στον ουρανό, μπορείς να δεις την πόλη σου από ψηλά, μπορείς να δεις το πλανήτη από ψηλά. Είσαι πλέον στο ηλιακό μας σύστημα και ανεβαίνεις όλο και πιο πάνω, όλο και πιο πάνω, όλο και πιο πάνω. Βρίσκεσαι πλέον στο γαλαξία. Πάρε λίγο χρόνο και δες γύρω σου πώς είναι το περιβάλλον σου. Είναι φωτεινό ή μήπως είναι σκοτεινό, με πολλά χρώματα ίσως? Εσύ αποφασίζεις. Εσύ και μόνο εσύ βλέπεις τον κόσμο έτσι όπως είναι, μέσα από τα δικά σου μάτια. Λίγο πιο πάνω
διακρίνεις μια λευκή μάζα από ενέργεια. Σου κινείται περιέργεια και μαζί με τη φούσκα ενέργειά σου πας προς τα εκεί. Είναι σαν να μαγνητίζεσαι από αυτή την αγνή λευκή ενέργεια. Τώρα μπροστά σου εμφανίζεται μια πελώρια πύλη. Οραματίσου την ανοίγει διάπλατα. Να σου δίνει χώρο να περάσεις. Πέρασε μέσα από αυτή την πύλη, μη φοβάσαι. Είσαι ασφαλής. Περνώντας αυτή την πύλη, η φούσκα σου εξαφανίστηκε. Δεν τη χρειάζεσαι πια. Τα πάντα γύρω σου είναι ενέργεια. Πάρε 7 βαθιές, αργές εισπνοές και εκπνοές στο δικό σου χρόνο. Με κάθε σου ανάσα βλέπεις να βγαίνει από μέσα σου η χρυσόσκονη από κάθε σου τσάκρα και να δημιουργείται μία δίνη από χρυσόσκονη μπροστά σου. Αφέσου στη διαδικασία. Τι αισθάνεσαι βλέποντας αυτά τα υπέροχα χρώματα να στροβιλίζονται γύρω σου? Αυτή η πανέμορφη χρυσή δίνη σταματάει αργά την κίνησή της και μπροστά σου εμφανίζεται ο δικός σου μοναδικός και μαγικός μονόκερος. Μπορείς να του δώσεις εσύ ό,τι χρώμα επιθυμείς. Παρατήρησε πώς είναι το χρώμα του. Τι χρώμα του έχεις δώσει? Είναι μακριά σου? Μήπως είναι δίπλα σου? Ή μήπως είναι μπροστά σου? Τον κοιτάς στα μάτια και κάνεις το πρώτο βήμα να τον πλησιάσεις. Όταν είσαι πλέον μπροστά του, πάντα κοιτώντας τον στα μάτια, τον αγκαλιάζεις στο λαιμό και αυτός σε αγκαλιάζει με το κεφάλι του. Μένετε για λίγο έτσι. Συνδέεστε μεταξύ σας. Συνδέσου με το μαγικό σου μονόκερο. Συνδέσου με τη μαγική σου πλευρά. Μπορείς αν θες να του θέσεις κάποιο ερώτημα ή κάποια ανησυχία που αυτή τη στιγμή σε απασχολεί. Λάβε το μήνυμά του τώρα. Μην το κρίνεις, απλά άκου το, αφουγκράσου το.
Όταν αισθανθείς έτοιμη, άφησε το μονό καιρό σου. Τώρα είναι η σειρά του να σε κοιτάξει τα μάτια. Σε πλησιάζει με χάρη και ακουμπάει το κερατό του απαλά στο μέτωπό σου. Στη μύτη του κεράτου του ένα μικρό φως σαν αστέρι υπάρχει εκεί. Σε ακουμπάει εκεί που είναι το τρίτο σου μάτι. Και η μαγική πύλη ανοίγει τώρα μπροστά σου. Στην αρχή δεν βλέπεις τίποτα, τα πάντα είναι λευκά. Είσαι μόνο εσύ και μόνο ο καιρός σου. Σιγά σιγά βλέπεις τον κόσμο γύρω σου να παίρνει χρώμα. Μπορείς αν θέλεις να οραματιστείς τον εαυτό σου να είναι μπροστά σε αυτό το κάνβα, σε αυτό το λευκό κάνβα ενέργειας και με ένα μαγικό πινέλο να δημιουργείς τον κόσμο σου, το μαγικό σου κόσμο. Το κόσμο στον οποίο αισθάνεσαι ελεύθερη να κάνεις ό,τι εσύ επιθυμείς. Στον κόσμο που δεν σε κρίνει κάποιος για τις επιλογές σου. Απλά υπάρχουν. Στην αρχή μπορεί να βλέπεις μαθήματα της ζωής σου, τα οποία τα έχεις περάσει, ή άλλα που χρειάζεται ακόμα να λάβεις το μάθημα. Οποιαδήποτε σκέψη αρνητική, χαμηλοκραδασμική, και αν περνάει από το μυαλό σου, με το πινέλο σου απλά ζωγραφίσέ τη και δώσε τη μορφή που εσύ επιθυμείς. Την υψηλοκραδασμική μορφή. Αν σε επισκεφτεί μία ανάμνηση, απλά παρακολούθησέ τη. Είναι εντάξει. Και αν κάτι δεν σ' αρέσει, απλά ζωγράφισέ το. Μπορείς, έχεις αυτή τη δύναμη. Είσαι στο μαγικό σου κόσμο άλλωστε. Όταν πιστεύεις ότι έχεις ολοκληρώσει το μαγικό σου κόσμο, για τώρα, άφησε κάτω το πινέλο και μπες μαζί με το μονοκερό σου μέσα στο κάνβα. Δες σιγά σιγά τα πράγματα γύρω σου έχουν χρώμα. Είναι μαγικά. Τι σου γράφησες? Τι δημιούργησες? Πώς είναι ο μαγικός σου κόσμος? Τώρα πλέον είσαι μέσα σε αυτόν. Έχεις το μονοκερό σου δίπλα και το χαϊδεύεις απαλά στο λαιμό. Το πιάνεις ακόμα πιο απαλά τη χέτη και ανεβαίνεις πάνω του. Τώρα είναι πλέον ο καθοδηγητής σου. Ξέρει που χρειάζεται να πας. Εσύ ξέρεις που χρειάζεται να πας. Στην αρχή απλά βαδίζει προς για σένα μια άγνωστη κατεύθυνση, αλλά πραγματικά μέσα σου ξέρεις που πάτε. Σιγά σιγά ο βηματισμός του μετατρέπεται σε γρήγορο,
τρέξιμο. Δεν φοβάσαι όμως. Έχεις απόλυτη εμπιστοσύνη στο δικό σου μαγικό μονόκερο. Στις δικές σου δυνάμεις. Μπορείς να αισθανθείς τον αέρα πλέον στο πρόσωπό σου, να χαϊδεύει τα μάγουλά σου. Ακούς ακόμα και το χτύπο των οπλών του μονόκερού σου στο έδαφος. Μπορείς να καταλάβεις με τι βαρύτητα πατάει στο έδαφος. Πατάς γερά στο έδαφος. Στο βάθος ακούς ένα ριάκι. Ένα παλό ριάκι. Κάποιες φορές αυτό το ριάκι μπορεί να είναι λίγο πιο επιθετικό, λίγο πιο απότομο, αλλά πάντα ακολουθεί τη ροή. Επίσης μπορεί να χτυπάει σε μερικά βράχια, αλλά δεν χάνει το δρόμο του. Η ροή είναι εκεί, συνεχίζει να υπάρχει. Ακολούθησε τη ροή. Ακολούθησε τη ροή των συναισθημάτων σου. Μην τα κρίνεις κατευθείαν. Αναγνώρισέ τα. Αναγνώρισε τα συναισθήματά σου. Αγάπησέ τα. Είναι δικά σου κι αυτά. Για κάποιο λόγο υπάρχουν. Για κάποιο λόγο σε εξυπηρετούν ακόμα. Αν δεν τα χρειάζεσαι πια, βρες απλά για ποιο λόγο τα κρατάς δίπλα σου. Μπορείς. Ακόμα και στο πραγματικό κόσμο έχεις αυτό το μαγικό πινέλο, γιατί εσύ είσαι η μαγεία στην πραγματικότητα. Μαζί με το μονόκερό σου προχωράτε ακόμα πιο βαθιά μέσα στο δικό σου μαγικό κόσμο. Τα πράγματα είναι τόσο αληθινά. Τα έχεις δημιουργήσει τόσο όμορφα. Πώς να το κάνεις και στη ζωή σου αυτό, το ήξερες? Εσύ είσαι ο καλλιτέχνης και εσύ είσαι ο πρωταγωνιστής στη δική σου τη ζωή. Στο βάθος ακούς τον ήχο του νερού, έναν έντονο ήχο του νερού. Το ακολουθείς. Είσαι περίεργη. Θες να μάθεις από πού προέρχεται. Ακολούθησέ το. Μη φοβάσαι. Ξέρεις την πραγματικότητα τι χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή. Μπροστά σου τώρα βλέπεις ένα τεράστιο καταράχτη. Ένα τεράστιο καταράχτη να πέφτει από τον ουρανό και να καταλήγει σε μια πηγή, σε μια ενεργειακή πηγή. Χαϊδεύεις απαλά το μονοκερό σου για να του δείξεις ότι χρειάζεται να σταματήσεις εδώ, αν και το ξέρει και εσύ το ξέρεις. Του χαϊδεύεις απαλά τη χέτη και κατεβαίνεις.
κάθεσαι μπροστά στην ενεργειακή πηγή. Ακούς τον ήχο της, αισθάνεσαι τη μαγεία της. Είναι και μονόκερό σου εκεί. Έχει ακουμπήσει μάλλον το κέρατό του μέσα στην πηγή για να του δώσει κι άλλη μαγεία. Να του δώσει εσύ κι άλλη μαγεία. Τώρα ήρθε η ώρα να φέρεις στο νου σου την υλοποίηση που εσύ επιθυμείς. Όταν αισθανθείς έτοιμη και ότι έχεις φέρει στο νου σου την υλοποίησή σου, ακούμπησε το δεξί σου χέρι στο μέρος της καρδιάς σου και βάλε το αριστερό μέσα στην ενεργειακή πηγή. Ξεκίνα να ανακατεύεις αυτή την πηγή, την ενεργειακή πηγή, αριστερόστροφα. Παρατηρείς ότι μέσα στο νερό, με κάθε κύκλο που κάνεις, με κάθε αριστερόστροφο κύκλο που κάνεις, δημιουργείται η εικόνα της υλοποίησής σου. Τη βλέπεις μπροστά σου, σαν ταινία. Μπορείς να δεις λίγο από το παρελθόν της υλοποίησής σου, λίγο από το παρόν και πολύ λίγο από το μέλλον. Αλλά δεν σε νοιάζει να δεις το μέλλον. Σημασία έχει το τώρα. Ζήσε στο τώρα που βλέπεις μέσα στην υλοποίησή σου φυσικά. Παρατήρησέ την λίγο από απόσταση και δες. Αν κάτι δεν σ' αρέσει, βγάλε το πινέλο σου και ζωγράφισέ το. Δεν είναι αυτό που χρειάζεσαι. Είναι καλύτερα έτσι? Όταν αισθανθείς έτοιμη, μπες μέσα στην ενεργειακή πηγή. Μπες μέσα στην υλοποίησή σου. Ζήσε την, κάνε τη δική σου. Είναι δική σου. Μπορείς να αισθανθείς κάθε συναίσθημα που αυτή η υλοποίηση φέρει. Μπορεί να μην είναι όλα θετικά, αλλά και αυτά που μπορεί φαινομενικά να μην σου αρέσουν, να φέρουν ένα μεγάλο μήνυμα, ένα μεγάλο μάθημα από τον ανώτερό σου εαυτό ή από το μονόκερό σου. Είναι γενετήσιο δικαίωμά σου να κάνεις αυτή και οποιαδήποτε άλλη υλοποίηση εσύ επιθυμείς.
Έχουμε γεννηθεί για να ζούμε τη ζωή που εμείς θέλουμε και όχι τη ζωή που μπορεί να μας έχουν φορέσει οι άλλοι. Εμείς ξέρουμε καλύτερα τι είναι καλό για μας. Τώρα κολύμπησε λίγο, αριστερόστροφα πάντα, μέσα στην ενεργειακή πηγή. Να ζήσεις σε κάθε κύτταρό σου αυτή την υλοποίηση. Τώρα κολύμπησε προς τον ενεργειακό καταράχτη που πέφτει από τον ουρανό. Νιώσε τον ενεργειακό καταράχτη να ευλογεί την υλοποίησή σου, έτσι ώστε να έρθει σε εσένα με τον ανώτερο και καλύτερο τρόπο για εσένα τη δεδομένη στιγμή της ζωής σου. Μείνε για λίγα λεπτά κάτω από το καταράχτη και νιώσε την ενέργειά του να περνάει από κάθε ενεργειακό σου κέντρο. Αγκάλιασε τον εαυτό σου. Είσαι μέσα στην ευλογία. Αγάπησε τον εαυτό σου. Όταν αισθανθείς έτοιμη, πες με δυνατή και σίγουρη φωνή την παρακάτω δήλωση. Η υλοποίησή μου έχει πραγματοποιηθεί στο εδώ και στο τώρα μου και έτσι είναι. Γέννητο, γέγονε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Έγινε, έγινε, έγινε. Νιώσε τις δονήσεις των λέξεών σου μέσα σου και γύρω σου. Και όποτε αισθανθείς έτοιμη, βγες από τον ενεργειακό καταράχτη και από τα μαγικά νερά της ενεργειακής πηγής. Το ξέρω, είναι δύσκολο, αλλά θα ξανάρθεις. Μπορείς, έχεις το δικαίωμα αυτό. Πήγαινε δίπλα στο μονόκερό σου, χάιδεψέ τον και προχωρήστε μαζί λίγο ακόμα μέσα στο μαγικό σου κόσμο, μέσα στον πίνακά σου. Και αν δεις κάτι που δεν σ' αρέσει, μην ξεχνάς, έχεις πάντα μαζί σου αυτό το πινέλο. Ξαναζωγράφισέ το. Είναι εντάξει. Προχωρήστε λίγο ακόμα με το μονόκερό σου και όταν αισθανθείς έτοιμη να αφήσεις αυτό το μαγικό κόσμο, κοίταξε το μονόκερό σου στα μάτια και αυτός θα καταλάβει. Ήρθε η ώρα να επιστρέψεις άλλωστε. Του χαμογελάς και καταλαβαίνεις ότι σου χαμογελάει και αυτός. Σου ακουμπάει απαλά το κέρατό του στο μέτωπό σου και ξαναβρίσκεστε σε αυτό το λευκό δωμάτιο, σε αυτό το λευκό δωμάτιο ενέργειας. Είναι ακόμα μπροστά σου, δεν έχει φύγει. Αν επιθυμείς κάτι να του πεις, αυτή είναι η στιγμή.
Ή αν επιθυμείς να το ρωτήσεις το όνομά του. Μπορεί και να σου απαντήσει. Μπορεί και να μην είναι η ώρα ακόμα να το μάθεις. Να ξέρεις όμως ότι πάντα είναι δίπλα σου. Πάντα φέρει αυτή τη μαγεία μέσα σου και γύρω σου. Τώρα βλέπεις σιγά σιγά το μονό καιρό σου να παίρνει την αρχική μορφή. Τη χρυσόσκονη που βγήκε μέσα από τα τσάκρα σου. Και επιστρέφει πίσω σε αυτά, εφόσον από εκεί πέρα προέρχεται. Από σένα προέρχεται όλο αυτό. Η πληροφορία του ταξιδιού σου και όλο αυτό που έζησες έχει μεταφερθεί σε όλα σου τα ενεργειακά κέντρα, σε όλα σου τα τσάκρα. Όλη σου η ύπαρξη είναι φορτισμένη και έτοιμη να κάνει την υλοποίησή σου πραγματικότητα. Νιώσε το, νιώσε σε κάθε κύτταρο του σώματός σου την επιθυμία, την ανάγκη να πραγματοποιήσεις την υλοποίησή σου. Έχεις τα μέσα. Μένεις για λίγο ακόμα μέσα σε αυτό το λευκό δωμάτιο ενέργειας και αισθάνεσαι να γεμίζεις ακόμα περισσότερο με ενέργεια, να γεμίζεις ακόμα περισσότερο θέληση να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα, την υλοποίησή σου πραγματικότητα. Τώρα είναι η ώρα να επιστρέψεις στο εδώ και στο τώρα σου. Πας μπροστά από την πύλη και η ενεργειακή σου φούσκα δημιουργείται ξανά. Με ένα ανοιγόκλεμα των βλεφάρων σου βρίσκεσαι ήδη στο γαλαξία. Αν θέλεις, μπορεί να τον παρατηρήσεις, ίσως κάτι να έχει αλλάξει. Μπροστά σου τώρα είναι ο ήλιος από το ηλιακό μας σύστημα. Μπορείς να αισθανθείς τη ζεστασιά του. Μπορείς να αισθανθείς τη ζωή που σου προσφέρει καθημερινά με την ενέργειά του. Είσαι πλέον μέσα στο αμβρικό πεδίο της γης. Μπορείς να δεις τη χώρα σου από μακριά να έρχεται όλο και πιο κοντά σε σένα. Τώρα διακρίνεις και το σπίτι σου. Μπες μέσα στο κτίρι. Μπες μέσα στο σπίτι σου και στο δωμάτιό σου. Μπορείς να δεις το σώμα σου να είναι στην ίδια ακριβώς θέση που το άφησες. Και σιγά σιγά η ενέργειά σου ξαναμπαίνει μέσα στο σώμα σου. Κατεβαίνει από όλα σου τα τσάκρα ένα προς ένα, από το 7ο μέχρι το 1ο και από το 1ο μέχρι τα πέλματα. Εκεί δημιουργούνται τεράστιες ρίζες που μπαίνουν μέσα στη γη, βαθιά μέσα στη γη.
Μπορείς να αισθανθείς την υγρασία του χώματος. Μπορείς να αισθανθείς τους κρυστάλλους που κουμπάνε απαλά τις ρίζες σου και σου δίνουν ο καθένας την ενέργεια και την ιδιότητα την οποία φέρουν από μόνο τους ανορυκτά. Πλέον οι ρίζες σου έχουν βρεθεί στο πυρήνα της γέας. Είναι σαν ένας μικρός ήλιος μέσα στο κέντρο της γης. Οι ρίζες σου έλκονται από αυτό το φως, έλκονται από αυτή τη φλόγα, από αυτή τη λάβα ενέργειας και αγκαλιάζουν απαλά και ρυθμικά το πυρήνα της γέας. Είναι πλέον συνδεδεμένα με το πυρήνα της γέας. Οι ρίζες σου είναι συνδεδεμένες με το πυρήνα της γέας. Μέσα από τις ρίζες σου ταξιδεύει μια χρυσοκόκκινη ενέργεια, η ενέργεια της μητέρας γης, που καθημερινά σου προσφέρει απλόχερα. Δέξου τι. Δεν είναι κακό. Πρέπει σιγά σιγά την ενέργεια της γέας να ανεβαίνει τις ρίζες σου και να φτάνουν πίσω στα πέλματά σου. Ένα ζεστό και τρυφερό πέπλο από χρυσοκόκκινη ενέργεια αγκαλιάζει όλη σου την ύπαρξη. Όλα τα επίπεδα της ύπαρξής σου. Τώρα αγκάλιασε τον εαυτό σου. Αγκάλιασέ τον και νιώσε την ενέργεια της γέας να μπαίνει μέσα σου. Την τρυφερότητα της μητέρας γης να σε αγκαλιάζει τρυφερά και να σου προσφέρει τη ζεστασιά του σπιτιού. Αυτή η ενέργεια, αυτό το πέπλο ενέργειας πηγαίνει μέσα στο τσάκρα της καρδιάς, μέσα στην καρδιά, στο όργανο, και από εκεί πέρα διοχετεύεται σε όλο το σώμα σου. Είσαι πλέον γειωμένη. Πάρε 5 βαθιές, χιωτικές εισπνοές και εκπνοές, κουνώντας απαλά τα χέρια και τα πόδια σου, έτσι ώστε να έρθει η συνειδητότητα πίσω στο σώμα σου. Τέντωσε τη σπονδυλική σου στήλη. Μπορείς να αισθανθείς τη σπονδυλική σου στήλη πιο γερή από ποτέ, πιο σταθερή από ποτέ. Τέντωσε και τα πόδια σου, τα χέρια σου. Κάνε και λίγο μασάζ στον αυχένα σου. Χαΐδεψε και το πρόσωπό σου. Είσαι τώρα γειωμένη μέσα στο σώμα σου. Όταν αισθανθείς έτοιμη, άνοιξε τα ματάκια σου. Να έχεις όμορφες και μαγικές υλοποιήσεις.